Ποιανού είναι? Δικά σου είναι. Έχεις μηχανή? Αλήθεια, τι μηχανή έχεις? Και έκανε τσι. Κοίτα και λίγο τον νονό τώρα. Δείτε το τρόπο. Και έκανε τσι. Κοίτα λίγο τον νονό τώρα. Ελίνα, πού είναι το κράνος σου? Πού είναι? Ελίνα, να πάω να φέρω το μπολερό σου. Κρυώνεις μήπως? Να πάω να το φέρω, κρυώνεις? Κοίτα λίγο τον νονό τώρα. Να πάρω το φέτς. Κοίτα και λίγο τον νονό. Θα κοιτάξεις και λίγο τον νονό. Κοίτα και λίγο τον νονό. Κοίτα και λίγο τον νονό, ντε. Κοίτα και λίγο τον νονό. Τι τραβάω. Γεια του! Μικρό ζουζουνάκι μου. Τι τραβάω εγώ. Φτάνει, Χρυσέ μου, δεν είμαι... Να το κλείσω. Δεν είμαι για φώταση. Φτάνει!